Γεια σας παιδιά. Σήμερα άρχισα λίγο να κάνω βίντεο γιατί είχα ένα γάμο, πήγα στη θεία μου μετά. Θέλω να σας δείξω το παιχνίδι που παίζει ο Mr. Don με τους κυπουρούς και σκουπιδιάδες. Το κατέβασα αλλά δεν ξέρω τι παθαίνει τώρα. Πατάω new game, έβαλα δικό μου όνομα αλλά δεν πατάει. Μετά κολλάει και μετά λέει κάτι, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Θα σας το δείξω. Άμα θέλετε να το κατεβάσετε, έτσι λέγεται. Το ένα, κοιτάξτε, πάμε. New game. Κόστο. Εδώ, πατάτε. Πάω στο δικό μου, Τζιμάκος 2 Μητσοκάπας. Πάτε εδώ, πατάτε. Άρα με βγάζει αυτό. Περιμένουμε εδώ να φορτώσει άλλα, νομίζω άλλα δύο. Βάλε άλλες δύο εικόνες και μετά θα σταματήσει. Άμα είμαι τυχερός ελπίζω να κάνω και εδώ λίγο βίντεο. Τι είναι αυτό? Τι κάνει? Παιδιά κάτι έπαθε, δεν ξέρω. Βγαίνει και ξαναμπαίνει, τι κάνει? Yes. Δεν ξαναμπεί. Παιδιά, αυτό δεν με το έχει κάνει, απλά πάτε αυτό. Παιδιά, δεν με αφήνει να πατήσω τίποτα. Οκ, δεν είναι, ξέρω. Είδατε παιδιά, δεν θα κάνω σήμερα βίντεο. Όταν ξανάρθω στη θεία μου, άμα είμαι τυχερός, κάνω βίντεο. Κάντε μια εγγραφή και like για να βλέπετε πάρα πολλά shorts και βίντεο. Κάντε και εγγραφή και σχόλια για να παίζω πολλά παιχνίδια που μπορείτε να μου πείτε κι εσείς. Μπορώ να παίξω και από το PlayStation παιχνίδια που κατέβασα 1 με 9 ευρώ. Κάντε μια εγγραφή για να με βοηθάτε να παίζω τέτοια πολλά παιχνίδια. Αν παιδιά δείτε, ακόμα μπαγκαρισμένο είναι ότι να είναι. Οκ παιδιά, αυτά από μένα. Μια εγγραφή και ένα like. Bye.